ότι ο λόγος, προσέξτε τώρα κάτι, όχι το πι, ο λόγος της περιφέρειας του κύκλου με τη διάμετρο βρίσκεται ανάμεσα σε αυτούς τους δύο αριθμούς. Αν τους αριθμούς τους γράψουμε με δεκαδικό τρόπο, αυτός δεν ήξερε να γράφει έτσι, εντάξει, τότε είναι αυτοί οι δύο αριθμοί. Ο λόγος είπα, όχι το πι, δεν είχαν το πι, ούτε τον αριθμό του που μπορούσα να το χρησιμοποιήσω. Για λόγους μιλούσαν. Τι σημαίνει λόγος μεγεθών? Σημαίνει μετρική σχέση. Αυτό καταλαβαίνετε. Πώς το έκανε? Έκανε κανονικά πολύγωνα και διπλασίαζε τις πλευρές. Και έλεγε με αυτόν τον τρόπο πλησιάζουμε την περιφέρεια. Άρα μπορώ να βρω όρια. Δείτε τώρα το κάνω λίγο πιο απλά από αυτό που κινείται τώρα εδώ πέρα. Βλέπετε. Ένα κανονικό πεντάγωνο μέσα στον κύκλο και απ' έξω από τον κύκλο. Αν ξέρω το ευαδό των δύο αυτών, ξέρω πού ανάμεσα βρίσκεται ο κύκλος. Το πεντάγωνο το κάνω εξάγωνο. Καλύτερα το πλησιάζουμε. Το εξάγωνο το κάνω οχτάγωνο. Παραπάνω πλευρές. Το διπλασιάζουμε συνέχεια. Άρα το πλησιάζουμε καλύτερα. Αυτά τα νούμερα που βρήκε ο Αρχιμίδης είχε την υπομονή να κάνει με 96 πλευρές και να υπολογίσει. Και δεν είχε κομπιούτερ, με το χεράκι που τα έκανε. Ο Πτολεμαίος που είναι ένας μέγας αστρονόμος και μαθηματικός που επηρέασε πάρα πολύ τους επόμενους πολιτισμούς και αυτός είχε ανάγκη να υπολογίσει το πι για αστρονομικούς λόγους. Και έχει ένα απόστολο επίσης στα άρτες στα αρχαία, αλλά εμείς εδώ φέρουμε πάλι να το καταλαβαίνουμε τι εννοεί, και εννοεί ο λόγος της περιφέρειας προς τη διάμετρο είναι αυτό το κλάσμα που βλέπετε. Για δείτε κάτι. Αυτός χρησιμοποιεί όχι δεκαδικό σύστημα, εξικονταδικό. Το βλέπετε το 60. Γιατί το 60 είναι πολύ βολικό στο long time ago, long before the Super Bowl and things like lemonade. The Hellenic Republic was full of smarts, and a question resting on the Grecian hearts was, what is the circumference of a circle? But they were set on rational numbers, and it ranks among their biggest blunders. They worked on it for years, and confirmed one of their biggest fears. I can't be certain if they cried when irrationality was realized, but something deep within them died the day they discovered pi. Thinking pi, pi, mathematical pi, 3.1415926535897932384626433832 6433837, not rounded. Well, this kind of pie is different than most. It hasn't got berries, ain't spread on toast, and that's how it's always been. We keep extending its decimal places, pushing our computer. 284825359962863123486419384460812848117450284102701.